Σώσον ημάς.
Anymore.
διαδικού παρηγενεσίας και αναγενώσεως Πνεύματος Αγίου, που εξέχε ημάς κουσίως δια Ιησού Χριστού του Σωτήρος ημών, την αδικαιοτέντες και εκείνου χάρη, πληρονόμη γενόμεθα. Κατελπίμα ζωής εγώ χριανέχω που σου βαπτιστήνε και εσύ ερχυπρός με. Αποκριθείς δε ο Ιησούς είπε προς αυτόν, άφες άρτη, ούτω γαρ πρέπονε στην ημίν πληρώσει πάσαν δικαιοσύνη. Τότε αφήσιν αυτός και βαπτιστής ο Ιησούς ανέβη ευθύς από του ύδατος, και ιδού ανεόχθησαν αυτό οι ουρανοί, και είδε το Πνεύμα του Θεού καταβαίνον ως υπεριστεράν και ερχόμενον επ' αυτόν, και ιδού φωνή εκ των ουρανών λέγουσα, ούτως εστίν ο Υιός μου αγαπητός, ενώ ευδόκησα. Ото и час прибув Ісус із Галилеї на Йордан до Йоанна, щоб хреститися від нього. Але Йоанн спротивлявся йому, кажучи, мені самому треба хреститися в тебе, а ти приходиш до мене. Ісус у відповідь сказав до нього, залишиться тепер, так боличить нам здійснити всяку правду. І тоді він залишив його, а охрестившись, Ісус зараз же вийшов з води, і ось розкрилися йому небо, і він побачив Духа Божого, який спускався, мов голуб, і зійшов на нього. І голос пролунав з неба, це син мій любий, що його я вподобав.
Ορίσουμε να αγγλουσίνα εν ομονία ομολογήσομε. Πατέρων και Άγιον Πνεύμα, διάρκα ομοσίων Ηθήν ουρανό και γης ορατών και πάντων και αβράτων, το εις ένα Κύριον Ιησούν Θεού του μονογενή, τον εκτοπωτός και νηθέντα από πάντων των αιώνων, φως εκ φωτός Θεόν αληθινών εκ Θεού αληθινού, και νηθέντα ου πληθέντα, ομοούσιον το Πατρί και τα πάντα γέννων, το διημάς τους ανθρώπους και την μετέρα σωτηρία κατευθόντων εκ του ουρανού, σε κοντά πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και ανθρωπίσαντα. Στα προφέτα υπέρ ημών εκ του Αγίου Πιλάτου και Παρθόντα και Καφένα, τα νεστάντα και τρίτη μέρα κατά τρεφάς, και ερχόντες στους ουρανούς και καταζόμενον με τον Θεόν Πατρός, και πάλι ερχόμενοι με τα δόξης, και κρίνει ζώντας και νεκρούς, ού της βασιλείας σου και στο τέλος. Και εις το πνεύμα του Άγιου του Κύριου των Σοφιών, και του Πατρός εκπορευόμενον, στο συμπατηρητηρός συνοσκευόμενον και στο δικοζόμενον, ευλογήσαν και αδελφό. Εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, ομολογώ πνεύμα της Μαϊσάβης των Αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών και ζωή του μέρους του Σιώθος. Αμήν. Την Αγία Αναφορά και ειρήνη προσφέρει. Ευαίων ειρήνης της Ιαν ενέσεων. Η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η
Amen.
ελεήσε ημάς από του πονηρού.
Άρχοντας των διδόξων των δυνατών και οδηγητών
όσιμη, εν παντή χρόνο και καιρό μελετάν βιωσύνη, όπως το σώ θέλημα ότι οι πέντες και τα λάθος ίσαντες άξιοι γεννόμεθα εκ δεξιών σου παραστάσεων, όταν ελέξετε ζώντας τελευτούς. Σε νυχαλωσία του Ιησούς ημών ανάδεισε, σε ασθενεία επίσκεψε, σε κοινή θαλάσσης κυβέρνησεων, τα παραψαμένα πτυχάσατε του ζωής ορνίου ανάπαυσον, όφερ το πόσο του προσώπου σου, και πάνω των δεωμένων της βασιλείας άκουσον. Ότι εσύ οδοτή των αγαθών και εσύ την δόξαν, αναπέμπομαι στον άνθρωπο σου καθηγητός ο Θεός, και αγαθό του οποίος πλέον την νύχια εις, και αιώνας των αιώνων. Αμήν. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από τον ύμ και έως του αιώνων. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από τον ύμ και έως του αιώνων. Το όνομα Κυρίου ευλογημένον από τον ύμ και έως του αιώνων. Πολύ Κυρίου επί των υπόλοιπων πολέμουσα, δεξερώνε και πάντες με μεσοπίας πνεύμα συνέσεων, πνεύμα μόνου Θεού, μορφισμένος Χριστούς. Σήμερος οδηγόητον αγιάζεται η φύση, και ηγείται ο Ιωδάνη, και τον ήλιον αμάρτων επετείνω έργα, δεσπότην ορωριτωμένον. Ως άνθρωπος εγώ ήρθες Χριστέ Βασίλε, και φουρνικόν βάγεις μαγάπην, σπέντης αγάπη, υποτών του προδρόμου κυρών, δια τες αμαρτίας ημών Amen.
Κύριος φωτισμός μου και σωτήρ μου, Κύριος περασπιστής της ζωής μου. Προς Κορινθίους πρώτης επιστολής Παύλου το ανάγνωσμα. Αδελφίου θέλω ημάς εννοήν, ότι οι πατέρες ημών πάντες από την ευθερινήσαν και πάντες δια της θαλάσσης διήλθαν και πάντες εις τον Μωυσήν ευαπτήσαντον εν τη εφέρη και εν τη θαλάσση και πάντες το αυτοκρόμα πνευματικών έκανα και πάντες το αυτοκρόμα πνευματικών έκεινον γάλεν πνευματικής ακολουθούσης πέχνας, η δε πέτρα είναι ο Χριστός. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία, ορθία, ακούσουμε του Αγίου Ευαγγελίου. Κύριε πάση, εκ των αγαμάκων Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ήρθεν ο Ιησούς από Ναζαρέτ της Γαλιλαίας και βαπτίστη το Ιωάννου εις τον Ιορδάνη. Και ευθέως αναβαίνων από του ύδατος είδε σκηδωμένους τους ουρανούς και το πνεύμα ως υπεριστεράν καταβαίνων επ' αυτόν και φωνή εγένετο εκ των ουρανών «Συ ο Υιός μου αγαπητός, ενώ ευδόκησα». Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Ενηρήνην Κυρίου δεηθόμεν, Κύριε, ελέησον. Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ των Κυρίων σήματος, όρθος σταθειών του Αγίων του Θεού Εκκλησιών, εις των πάντων ενώσεων του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αγίου Οικουμούτου και των μεταδίσεως ευλαβίας και φόβου Θεού Ισιώνων αυτών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ των εξεργών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών σε ολίγου, του Κυρίου Πρεσβυτηρίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του Κύριου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ της Ιεράς Υπαρχίας και της πόλεως ταύτης βάσης πόλεως χώρας και του πίστη ήμουν εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ ευχαριστίας αεροβιτορίας των καρπών της γης και χειρών ελληνικών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ Θεών των ζούντων καμνών των ευπαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του αγιαστήν εν το είδον τούτον, την ενάνη και ενεργεία και επιφυτίση του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του πελατικής της δίδαξης τούτης, την καθαρτική της περιουσίου χρειάζος ενέργεια του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του δυνάμεις και του άρης απολεκτώσεων των εργασίων της Ιορδάνου του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του φωτιστήνε ημάς, φωτισμόν γνώσεως και ευσεβίας διά της επιφυτίσεως του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του γεννηθήνε ζωή των τούτων, αγιασμού δώρων, αμαρτημάτων δηλητήριων, θυσίας εν ψυχής και σώματος και προσφάσεων τέλειων επιτίδιων του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του γενέστε αυτό είδος, ανώμενον εις ζωήν αιώνιον του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του αναδειχθήνε αυτό από τρόπο εμβάσης υπερβολής ορατών και οράτων εχθρών του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ των αντλούντων και αριωμένων εις αγιασμών τύχων του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του γενέστου ανθρώπους καθαρισμών ψυχών και σωμάτων, βάσει της αριωμένης πίστη και μεταλαμβάνονταν εξ αυτού του Κυρίου δεηθόμεν, κατευθυνθήνε ημάς, εμπιστήνε αγιαστού δια της των δυνάτων τούτο μεταρρήξεως, η οράτο επιφανία του Αγίου Πνεύματος του Κυρίου δεηθόμεν, υπέρ του εισάκουσε Κύριος των
πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους, και πάσαν την ζωή ημών Χριστό του Θεό, παραθόμεθα. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο μονογενής Υιός, ο όνης των κόλπων του Πατρός, ο αληθινός Θεός, η πηγή της ζωής και της αθανασίας, το φως του εκ του φωτός, ο ερθόνης των κόσμων του φωτίσε αυτό, κατάβγασον ημών την διάνοια του Αγίου σου Πνεύματι, και πρόσδεξε ημάς μεγαλοσύνη και ευχαριστία στην προσάγοντας, επί της απαιώνος θαυμαστήσους μεταλλουργήμαση και διεπεσχάτων των αιώνων σωτηρίου σου οικονομία. Ελί το ασθενές ημών και πτωχό περιβαλλόμενος πείραμα και της δουλείας μέχρι συγκατηλιών, όταν απάντων βασιλεύς, έτη και δουλική Κυρίε το Ιορδάνη βαπτιστήνε καταδέξω, είναι των υδάτων φύσιν αγιάσας ο αναμάρτητος, οδοτήρης της ημί, τη δίδατος και πνεύματος αναγέννηση, και προς την πρώτη ημάς αποκαταστήσεις ελευθερία, που την οστίου ιστηρίου την ανάμνησιν εορτάζοντες δεόμεθά σου, δέσποτα φιλάνθρωπε. Τράνων και εφημάζους αναξίους δούλους σου, τα θυσία σου επαγγελία, είδο καθάρσιον, της ευσπλαγμίας την δωρεάν, επί το είδαδι τούτο ένιση ημών των αμαρτωλών, ευπρόσδεκτο γενέστε θυσία αγαθότητη, και την ευλογία σου δι' αυτού ειρήνται και παντί το πιστό σου χαριστήνε λαό, της δόξας του Αγίου και προσκυνητού σου ονόματος. Σιγά πρέπει πάσα δόξα, τιμή και προσκύνηση στην το ανάπτω σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και το Υιό σου Πρόεδρε πνεύματι, νυν και αεί και σε αιώνας των αιώνων. Αμήν. Η Τριάς υπερούσια, υπεράγατε, υπέρθε, παντοδύναμε, παντεπίσκοπε, αόρατε, ακατάληπτε, δημιουργέ των αερών ουσιών και των λογικών φύσεων, η έμφυτος αγαθότης, το φως το απρόσιτο, το φωτίζον πάντα άνθρωπον ερχόμενον εις τον κόσμο, λάμψον καμί το αναξίο δούλο σου, φώτις όλη της διανοίας τα όματα, όπως ανυμνήσε τον νήσο και το αμέτρητός σου, την αμέτρητός ευεργεσία και δύναμη. Ευπρόσδεκτον γενέστε η παρεμού δέησης, δια των περιεστώτα λαών, όπως τα πλημελήματά του οικολύσωσιν εν τάδε παραγενέστε το Άγιο σου Πνεύμα, αλλά συγχώρης όμοια κατακρίτως βοάσει και λέγει και νυ υπεράγατε. Δοξάζομαι σε δέσποτα φιλάνθρωπε παντοκράτος, προαιώνιε βασιλεύ. Δοξάζομαι σε τον κτίστη και δημιουργό του παντός. Δοξάζομαι σε ιέρη Θεού μονογενές, τον απάτορα εκ μητρός και αμήτωρα εκ πατρός. Εγάδι προλαβούσι εορτήν ίδιον σε είδομεν, εν δεν υπαρούσι τέλειον σε ορώμεν, τον εκτελείου τέλειον επιφανέντα Θεόν ημών. Σήμερον γάρο της εορτής ημίν επέφτει καιρός, και χορός Αγίων εκκλησιάζει ημίν, και άγγελοι με τα ανθρώπων συνεορτάζουν. Σήμερον η χάρις του Αγίου Πνεύματος ενήλει περιστεράς, της είδας συνεπιφυτήσε. Σήμερον ο άδειτος Κύριος ανέφυγε, και ο κόσμος το φωτί Κυρίου καταβγάζεται. Σήμερον η σελήνη λαμπρεύτες ακτήσει το κόσμο συνεκλαμπρίζεται. Σήμερον η φωτοειδής αστέρες η πεδρότη της λάμψεως την οικουμένη καλοπίζουν. Σήμερον ελευθέρε η ετών δικαιοσύνη, η ανθρωπότητη ουρανόθεν δροσύνη. Σήμερον ο άφιστος υπό του ιδίου πλάσματος βουλή χειροθετείται. Σήμερον ο προφήτης και πρόδρομος το δεσπότη προσέρχεται, αλλά δρόμο παρίσταται ορό Θεού προς ημάς την κατάβαση. Σήμερα τα του Ιορδάνου άματα εις η άματα μεταποιείται την του Κυρίου παρουσία. Σήμερον ρίχνης φυσικής πάσα η κτήση σαρδεύεται. Σήμερον τα των ανθρώπων τέσματα της σύντασης του Ιορδάνου απολύχονται. Σήμερον ο παράδεισος συνέρχεται της ανθρώπης και ο της δικαιοσύνης ίδιος καταβγάζει ημί. Σήμερον το πικρόν είδωρ το επιμοησέως το λαό εις μυθίτητα μεταποιείται την του Κυρίου παρουσία. Σήμερον του παλαιού θρήνου απειλάγημεν και ως νέος Ισραήλ διεσώθημεν. Σήμερον το σκότος ελυτρώθημεν και το φωτί της θεογνωσίας καταβγαζόμεθα.
Σήμερον η αμφής του κόσμου θα φέρετε η επιφανία του Θεού ημών. Σήμερον λαυροφεγγεί πάσα η κτήσης άλωτες. Σήμερον η πλάνη κατήργηται και οδόνιμη σωτηρίας εργάζεται εκεί του δεσπότου επέρασης. Σήμερον τα άνω της κάτω συνεορτάζει και τα κάτω της άνω συνομιλεί. Σήμερον η ιερά και μεγαλόφωνες των Ορθοδόξων πανίκηδης αγάλεται. Σήμερον ο δεσπότης προς το βάπτισμα επήγεται ή να αναβιβάσει προς ύψος το ανθρώπου. Σήμερον ο απληνής το ιδίο οικέτη υποκλίνεται ή να ημάς εκ της δουλείας ελευθερώσει. Σήμερον βασιλεία ουρανών ονισάμεθα, της γάρ βασιλείας του Κυρίου ουκέστε τέλος. Σήμερον η γη και θάλασσα και του κόσμου χαρά εμερίσαντο και ο κόσμος εφροσύνης πεπλήρωται. Είδωσαν σε είδατα ο Θεός, είδωσαν σε είδατα και εφοβήθησαν. Ο Ιορδάνης εστράφης στα οπίσω, θεασάμενος το φύλ της θεότητος, σωματικός κατερχόμενον και εισερχόμενον επ' αυτόν. Ο Ιορδάνης εστράφης στα οπίσω, θεωρώ το πνεύμα το Άγιο μερίδι περιστεράς κατερχόμενον και περιηχάμενον σοι. Ο Ιορδάνης εστράφης στα οπίσω, ορών τον αόρατον ορατέντα, τον κτίστης σαρκοφέντα, τον δεσπότην εν δούλου μορφή. Ο Ιορδάνης εστράφης στα οπίσω και τα όρια εστήρθησαν, Θεόν εν σαρκή καθορώντα και νεφέλε φωνή έδωκαν, θαυμάζουσε των παραγενόμενων, φως εκ φωτός, Θεόν αληθινών εκ Θεού αληθινού, δεσποτική πανίκυρη σήμερον εν το Ιορδάνη ορόντες, αυτόν δέτον της παρακοής θάνατον και των της πλάνης κέντρων και των του άλλου σύνδεσμων εν το Ιορδάνη βυθίσαντα και βάπτισμα σωτηρίας στον κόσμο δωρησάμενος. Όθεν κακό αμαρτωλός και ανάξιος δούλος σου, τα μεγαλεία των θαυμάτων σου διηγούμενος, συνεχόμενος φόβο εν κατανοίξει φως. Μέγασι Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου και ο της λόγος εξαρκέσει προς ύμνο των θαυμασίων σου. Δόξα εσύ Κύριε, δόξα εσύ. Μέγασι Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου και ο της λόγος εξαρκέσει προς ύμνο των θαυμασίων σου. Δόξα εσύ Κύριε, δόξα εσύ. Μέγασι Κύριε και θαυμαστά τα έργα σου και ουδής λόγος εξαρκέστη προς ύμνο των θαυμασίων σου. Δόξα εσύ Κύριε, δόξα εσύ. Σιγαρβουλής και εξουχώνων εις το είναι παραγωγώντα σύμπαντα, το Σοκράτη συνέχει την κτήση και τη συγχρονία διοικείς στον κόσμο. Σι εκτεσάλος στοιχείων την κτήση στην αργό σας, τέλειαψη και ρίσκον κύκλο του ενιαυτού εστεφάτου σας. Σε τρέμουση και τον ερεπάσε δυνάμεις, σε ύμνη ίδιος, σε δοξάδης σε λίμνη, σι εντυχάνει τα άστρα, σι υπακούει το φως, σε φρίκου συνάπηση, σι δουλεύουσιν επικές, σι εξέτεινας των ουρανών σιδέρι, σι εστερέωσας την γη επί των υδάτων, σι περιετήχησας την θάλασσαν ψάμο, σι προσαναπνοάς τον αέρα εξέχεια. Αγγελικές δυνάμεις σι λειτουργούσιν, ή των αρχαγγέλων φορείς εμπροσκυνούς. Τα πολιώματα χερουβίμ και τα εξαπτέρυγα σεραφείμ, κύκλοϊστάμενα και περιηχάμενα, φόβο της απροσύτου σου δόξης κατακαλύπτεται. Σιγά ο Θεός όλα περίγραπτος, αναρχώστε και ανέφραστος, ήλθες επί της γης μορφή δούλου λαβών, εν ομοιόβατη ανθρώπου γενόμενος. Ουγαρέφερας δέσπατη ασπράγμα ελέους του θεάσης υπό του διαβόλου, τυραννούμενον το γένος των ανθρώπων, αλήθες και έσουσας ημάς. Ομολογούμε την χάρη, κηρύττομεν τον έλεο, ου κρύπτομεν την ευεργεσία, τα στις φύσεως ημών ποράς ελευθέρωσας, παρθενικήν υγεία σας μήτραν το τόπο σου, πάσα η κτήση σύλλησες επιφανέντας. Σιγά ο Θεός ημών, επί της γης όφης και της ανθρώπης ανεστράφης, σύ και τα Ιορδάνια ρήτρα υγεία σας, ουρανόθεν καταπέφτω στο Πανάγιο σου πνεύμα και τα σκεφαλάς των εκεί σε πολεμόντων συνέτηξας δεχόντων. Αυτός σου φιλάνθρωπος βασιλεύ,
Πάρεσο και νύχια της επιφυλήσεως του Αγίου σου Πνεύματος και αγίασον το είδο τούτο. Αυτός σου φιλάνθρωπε βασιλεύ, πάρεσο και νύχια της επιφυλήσεως του Αγίου σου Πνεύματος και αγίασον το είδο τούτο. Αυτός σου φιλάνθρωπε βασιλεύ, πάρεσο και νύχια της επιφυλήσεως του Αγίου σου Πνεύματος και αγίασον το είδωρ τούτο. Και δώσε αυτό την χάρη της απολυτρώσεως, την ευλογία του Ιορδάνου, πίσω αυτού αυταρσίας πηγήν αγιασμού δώρων μαθημάτων, νηκτήριων, νοσημάτων, αλεξιτήριων, δαίμωσιν ολέθριων και σελαντίες δυνάμεις συναπρόσιτων, αγγελικής ισχύος πεπληρωμένων. Είναι απάντες οι αγιόμενοι και μεταλαμβάνοντες, έχει εν αυτό προς καθαρισμόν ψυχών και σωμάτων, προς ιατρία πραθών, προς αγιασμόν οίκων, προς πάσαν ωφέλεια ανεπιτίδιο. Σιγαλή ο Θεός ημών, ότι ύδατος και πνεύματος αναγεννήσας την παλαιοτήσαν φύση υπό της αμαρτίας. Σύ ο Θεός ημών, ότι ύδατος κατακλείσας επί του νόε την αμαρτία. Σύ ο Θεός ημών, ότι αταλάσσης ελευθερώσας εκ της δουλείας Φαραώ, δια Μωυσέως το γένος των Εβραίων. Σύ ο Θεός ημών, ότι αρρύσας πέτρων ερήμου και ερίσαν ύδατα και κύμανοι κατεκλείσισαν και διψώντα τον λαό σου χωρέσας. Σύ ο Θεός ημών, ότι ύδατος και πυρός δια του ηλίου απαλλάψας, δια του ηλιού απαλλάψας τον Ισραήλ εκ της πλάνης του Βάου. Αυτός και η δέσποτα αγίασον το είδον τούτο, το πνεύμα σου το Αγίο. Αυτός και η δέσποτα αγίασον το είδον τούτο, το πνεύμα σου το Αγίο. Αυτός και η δέσποτα αγίασον το είδον τούτο, το πνεύμα σου το Αγίο. Δώσου πάση είστε απλωμένης, είστε πληρωμένης, είστε μεταλαμβάνουσιν των αγιασμών, την ευλογίαν, την κάθαση και την υγεία. Νήσι την Κύριε του Αρχιεπισκόπου ημών Βαρθολομαίου και παντός του Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας και παντός ιεραρχικού τάγματος και του περιεστώτος λαού και των διευλόγους αιτίας απολυφθέντων αδελφών ημών και ελέησον αυτούς και ημάς κατά το μέγα σου έλεος. Είναι και δια στοιχείων και δια αγγέλων και δια ανθρώπων και δια ορωμένων και δια οράτων, δοξάζεται σου το Πανάγιον όνομα, συν το Πατρί και το Αγίο Πνεύμα την νίκαια ή και στους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Με το πνεύμα σου. Ως και παλάς ημών το Κυρίο κλείνομαι. τους δια της κρίσεως του εαυτόν αφηγένος, κειμένοντας ότι τη δουλεία του δώστα. Και καταξίωσον ημάς εν Χριστήν εκ του αγιασμού σου και της πλήτατος σου μεταλήψ Θεός και ρανισμού και γενέστο ημίν, Κύριε εις την υγεία ψυχής και σώματος. Σιγάρει ο αγιασμός των δικών και των σωμάτων ιών, και εσύ την δόξα και ευχαριστίαν και προσκύνησιν αναπρέμβομεν, το ανάγκο σου Πατρί και το Παναγίο και αγαθό και το Υιό σου Πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Με Ιορδάνη βαφτιζόμενους σου Κύριε, ή της Τριάδος εφανερώθη προσκύνηση, γεννήτωρος τη φωνή προς εμαρτύρηση, αγαπητός σε Υιόν ονομάζουσα, και το
πίσω κοντά είναι. Ευλογία Κυρίου Χέριος αμβουέντε ημάς, η αμφωτία χάρη και φιλανθρωπία, πάντως ενίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός και Χριστόν δόξα σοι, ο εν Ιορδάνη ο Ιωάννου βαπτιστήνε με τον εξάμενος διατιμών σωτηρίαν και Αναστάς εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου του Παναμόμου Αγίας του Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζώδιου Σταυρού, προστασίες των Τιμίων επουρανίων δυνάμεων αστομάτων, ηγεσίες του Τιμίου ενδόξου, προφήτου Σταυρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεπίνων Αποστόλων, του Αγίου ενδόξου και πανεπίνων Αποστόλου Ανδρέου του Προκοπήτου, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατέρων ημών, των Αγίης Πατρός ημών Βασιλείου Αρχιεπισκόπου Κεσαρίας Καπαδοκίας, ουρανοφάντορος του Μεγάλου, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άδης και πάντων των Αγίων, ευερήξε και σώσε ημάς τους αγαθός και φιλάνθρωπος. Ευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημών. Ευχών του Αγίου Δεσπότου ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον ημάς. Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε νικαίοι, και εις τους αιώνας των αιώνων.
Βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Αυτός, Κύριε, ανάπαυτον και τα σπιχάς των προκεκοιμημένων δούλων σου, πάντων των εντάφταται και απανταχού της γης, ειρηνικός, τιμηθέντος και μαρτυρικός τελειωθέντος θεϊανών, και τάξον τα σπιχάς αυτών, εν τόπο φωτεινό, εν τόπο προερό, εν τόπο αναψύξεως, εν τα αμέτρα πάστα οδύνη λύπης ελανκός. Παραμάρτημα το παραυτό πρακτέν λόγω έργο η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός ημών συγχώρησε, ότι και εσυν άνθρωπος οδύσσεται και ούκ αμαρτής. Σιγά μόνος, Κύριε, εκτός αμαρτίας υπάρχεις, η δικαιοσύνη σου δικαιοσύνη στον αιώνα και ο νόμος σου αλήθεια. Ότι εσύ ανάστασης η ζωή και η ανάπαυση των κεκοιμημένων δούλων σου πάντων των εντάφταται και απανταχού της γης, ειρηνικός τιμηθέντων και μαρτυρικός τελειωθέντων, των Ηλιανών και του δούλου σου Φιλίππου, Χριστέ ο Θεός ημών, εσύ την δόξα να απέχομεν στην ώρα του Πατρί, στον Παναγίο και αγαθό και το Υιό του Πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων. Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να απέχομεν συν το ανάρκου σου Πατρί, και το Παναγίο και αγαθό και ζώδιο σου Πνεύματι, νίκαια ή και εις τους αιώνας των αιώνων.
και στους πρεσβείες Παναγάτου και Πανανόμου αυτού Μητρός των Αγίων ενδόξων προπατρώνων και πατριαρχών Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ, του Αγίου Φίλου του Χριστού Λαζάρου, του τετραημέρου και πάντων των Αγίων και τα σπικάς των εξημών μεταστάτων δούλος, πάντων των εδάφθανε και απανταχού της γης, ειρηνικός κοιμηθέντων και μαρτυρικός τελειωθέντων τριβλιανών και του δούλου σου Φιλίππου, εσκηνές δικαίων τάψε, εγκόρπους Αβραάμ αναπαύσε, μετά οικείο και δικαίων συνταρρυφθήσε, ημάς δε ελεήσε και σώσε, ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός. Αιωνία υμνή, αιωνία για να εορτάσουμε την εορτή των Θεοφανίων με το Ιουλιανό ημερολόγιο, καθότι οι περισσότεροι του Πυμνίου της Ιεράς Ταύτης Μητροπόλεως έρχονται από τις σλαβικές χώρες και ακολουθούν το Ιουλιανό ημερολόγιο. Ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Προύσης, Κύριος Ιωακή, αγαπητός εν Χριστώ αδελφός και συλλειτουργός, μας ετοίμασε όλα αυτά τα ωραία που είδατε σήμερα εδώ, εις αυτόν εδώ τον παλαιό ναό της Τρίκιας, και τελέσαμε σήμερα την Θεία Λειτουργία, και ο νους έτρεξε στα παλιά εκείνα χρόνια, όταν οι πρόγονοί σας, πολλοί εκ των οποίων είστε, οι απόγονοι των οποίων είστε σήμερα εδώ, υπήρχαν εδώ και εκκλησιαζόντουσαν στον ιερόν των ναών. Χαιρετίζομαι πάντα σημάς που έχετε έρθει από την Ελλάδα, κυρίως τους απογόνους των παλαιών Τριγλιανών, και μεταφέρουμε εις όλους σας εις αυτήν πατριαρχική ευχή και την ευλογία, και εύχομαι σε όλους σας καλή και ευλογημένη νέα χρονιά που έχει ήδη αρχίσει, ευτυχία και κάθε ευλογία του Θεού προσωπικά σε εσάς και στα σπίτια και στην οικογένειά σας. Χρόνια σας πολλά και ευλογημένα.